Εδώ είμαστε λοιπόν. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε λοιπόν και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Στην παρέα μας σήμερα είναι η κυρία Διορίκα Ματσουκατίδου, η οποία είναι γενική γιατρός και μαζί θα μιλήσουμε για τις συχνές εποχιακές λοιμώξεις, τις οποίες καθημερινά βλέπουμε μπροστά μας. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ στο Όλα για την Υγεία. Πραγματικά έχετε δει πολλά, ειδικά μετά τον COVID, και θέλω να μου πείτε, ειδικά το τελευταίο χρονικό διάστημα, δεν θα πιάσω τις εποχές, απλά θα πιάσω γενικότερα την εποχή. Έχουμε πολλές εποχιακές λοιμώξεις και ποιες είναι αυτές? Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα Καλώς ήρθες λοιπόν. στους ανθρώπους που μας βλέπουν και μας παρακολουθούν. Σημαίνει ότι όντως θέλουν να ενημερωθούν για πολλά κενά τα οποία δημιουργήθηκαν ιδίως και τα τελευταία χρόνια λόγω μη σωστής ενημέρωσης σχετικά με τα κοινά κρυολογήματα, με το μπέρδεμα τι ήταν η γη και τι είναι τα μικρόβια. Γενικά υπάρχει ένα μεγάλο κενό ιδίως στην χώρα μας. Να ρωτήσω λοιπόν το εξής. Ιοί υπήρχαν πάντα. Ιούς έχουμε πάντα και θα έχουμε πάντα. Ή είναι και φιλικοί και κακοί εντός εισαγωγικών. Ας πάμε λοιπόν στους ρινοϊούς, στους κορονοϊούς, ας πάμε σε αυτούς τους ιούς, τους οποίους ο κόσμος τους γνωρίζει. Σε αυτή την περίπτωση είναι η αιτία που έχουμε κρυολογήματα ή που έχουμε λοιμώξεις? Θα έλεγα να το ξεκινήσω λίγο από αρχική κατάταξη, ότι τα μικρόβια γενικά κατατάσσονται σε 4 μεγάλες κατηγορίες. Η μεγαλύτερη είναι η ιοί, μετά είναι βακτήρια, μετά έχουμε τα παράσιτα και επίσης τους μύκητες. Λοιπόν, οι ιοί είναι πολύ πιο συχνό φαινόμενο, τα οποία ανέκαθεν υπάρχουν και τώρα εννοείται, και ιδίως έχουν μια έξαρση, αυτό και λέμε εποχιακή, από Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο πιάνει και μέχρι Μάρτιο, θα έλεγα, όσο υπάρχει κρύος, ναι. Η άλλη κατηγορία στην οποία θα μπορούσαμε να κατατάξουμε και όντως είναι αυτοί οι αιτίες, δηλαδή κατάταξη βάση αιτιών, όπως είναι η γρίπη, η εποχιακή γρίπη, η ρινοϊή, ο ρινοσυγκητιακός ιός και παραινφλουένσα και influenza, είπαμε, γρίπη. Λοιπόν, όλα αυτά... Καταρροή, πονόλαιμος κτλ. Όλα αυτά κατατάσσονται σε κάποιους ιούς. Αυτά είναι τα συμπτώματα αυτά που είπες, έτσι. Αυτοί οι ιοί μπορεί να προκαλέσουν τα συμπτώματα. Αυτά είναι συμπτώματα. Η καταρροή, δηλαδή ο πονόλαιμος, ο βήχας και όλα αυτά είναι συμπτώματα. Οι ιοί όμως αυτοί προκαλούν αυτά τα συμπτώματα. Ναι, όλοι αυτοί οι ιοί προκαλούν συμπτώματα, κάποιοι λιγότερα, κάποιοι παραπάνω. Όπως είναι φερρυπίν, ας πούμε, αν θα πάρουμε με τη σειρά, πώς εκδηλώνεται η γρίπη, πώς εκδηλώνεται η ρινοϊή και πώς εκδηλώνεται η ρινοσυγκητιακή ιή, η παραινφλουένσα και η υπόλοιπα, όπως ακόμα και κατατάσσεται και σε αυτή η κατηγορία και Epstein-Barr, η λιμώδης μονοπερίνωση. Περισσότερο ότι η καταρροή μπούκομα και ειρηνική συμφόρηση μπούκομα, δηλαδή σε απλά ελληνικά, την προκαλούν οι ρινοϊοί και συχνά τα βλέπουμε δηλαδή σαν το λέμε κοινό κρυολόγημα. Εδώ υπάρχει και μια σύγχυση, Χρήστο, θα έλεγα. Γιατί όταν λέμε εγώ κρύωσα, έχω γιατρέ γρίπη ή έχω και τη γρίπη, το κρύωσα και κρυολόγημα είναι ίδια συμπτώματα. Δηλαδή κρύωσα, έπεσε η άμυνα του οργανισμού. Αυτό. Ναι. Και σαφώς έπιασα μετά και μια ίωση. Έπεσε η άμυνα και έπιασα μια ίωση. Δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Μπράβο. Ναι. Άρα να ξεκαθαρίσουμε λίγο και να πούμε ότι από τη στιγμή που πέφτει η άμυνα του οργανισμού μας και πέφτει το ανασωπητικό μας, είναι εύκολο κάποιος από τους ιούς που κυκλοφορεί στο σώμα μας να τον τσιμπήσουμε και να νοσήσουμε. Μάλιστα, ένας ιός αποκλείεται μόνο να κάνει αυτή τη ζημιά, αλλά φαντάζομαι ότι επειδή είναι εκατομμύρια οι που κυκλοφορούν στο σώμα μας, είναι δεδομένο ότι όταν νοσείς για πόσο χρονικό διάστημα συνήθως? Αν θα μιλήσουμε για τη γρίπη, η γρίπη παίρνει 2 με 7 μέρες. Συνήθως τις πρώτες μέρες 2-3 έχει μεγαλύτερο πυρετό, 38 και 5 και 40 μέχρι εκεί πάει. Περιμένουμε την 3η-4η μέρα να ξεκινήσει ήδη να αυτοϊάται ο οργανισμός και μέχρι την 7η απλά έχεις λίγο έτσι πιο ήπια συμπτώματα, αλλά πλέον είσαι στην ανάρρωση.
Λοιπόν, τα άλλα συμπτώματα της γρίπης είναι αρθραλγίες, μυαλγίες, έντονες πονοκέφαλο μπορεί να προκαλέσει, τα οποία στην ουσία δεν μας ανησυχούν και τόσο, και αυτά τα ίδια συμπτώματα μπορεί να προκαλέσουν και οι άλλοι ιοί, όπως είναι ρινοσυγκυτιακός ιός και ιός η ρινοϊή. Απλά οι ρινοϊοί κάνουν πιο πολύ καταρροή ειρηνική συμφόρηση και δεν αναλαμβάνουν τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα όπως είναι η γρίπη. Με την παραινφλουέντσα δεν πολύ ασχολούμαστε γενικά. Οι ρινοσυγκυτιακοί ιοί πιάνονται περισσότερα και τα βλέπουν περισσότερα σε μικρές ηλικίες, στα παιδάκια και σε ευπαθείς ομάδες όπως είναι οι μεγάλης ηλικίας ανθρώπους. Θα έλεγα ότι σημαντική είναι να γνωρίζουμε την κατάταξη, αλλά το άλλο φαινόμενο που βλέπω τα τελευταία, τρέχουμε όλοι να κάνουμε τα τεστ, τελικά γιατρέ τι έχω. Είναι, και μην ξεχνάμε και το κορονοϊό, έτσι. Είναι και ο φόβος. Και ο φόβος τελικά τι έχω. Ξέρεις, όταν το τεστ κοστίζει 10 ευρώ, πόσο είναι, 10-12 ευρώ. Ναι. Θα προτιμούσα δηλαδή, διότι δεν θεραπεύουμε εμείς τα τεστ, θεραπεύουμε τα συμπτώματα. Θεραπεύουμε τους ασθενείς. Ακριβώς. Έχω αυτά τα συμπτώματα και άρα, δηλαδή εγώ το πάω τουλάχιστον και έχει νόημα να δω, να παρακολουθώ είναι μια ίωση. Σε 2-3 μέρες πώς εξελίσσεται. Αν σε 4 μέρες συνεχίζω και κάνω περιττό, πολύ σημαντικό αυτό για το κοινό να το γνωρίζει, ότι αν συνεχίζω την 3η-4η μέρα να κάνω περιττό ή έχω άλλα συμπτώματα, όπως είναι πιο έτσι βήχας με φλέγματα, έχω πονόλεμο, έχω βίσματα, βλέπω κάτι ασπρά και σημαίνει ότι έκανα πίον. Δηλαδή σημαίνει ότι κάνουμε επιμόλυνση ή έκανα πνευμονία. Την 4η-5η μέρα που συνεχίζω και κάνω περιττό και όλα τα υπόλοιπα έχω έντονη κόπωση και όλα αυτά, τότε σημαίνει ότι θα πρέπει να πάμε να εξεταστούμε από γιατρό οπωσδήποτε. Αυτό όμως, δηλαδή, εκεί που θα ξοδέψουμε 10-12 ευρώ σε ένα τεστ για να μάθουμε ότι τελικά εγώ έχω κορονοϊό ή όχι, εγώ έχω γρίπη ή όχι οτιδήποτε έχω άλλο, θα προτιμούσα αυτά τα 10 ευρώ σε ένα πληθυσμό ο οποίος πλέον και τα χρήματα δεν είναι πολλά. Για να πας να πάρεις ακόμα και βιταμίνες, θα προτιμούσα να τα ξοδέψαμε σε μια βιταμίνη C, μια βιταμίνη D πολύ σημαντική, και κάποια άλλη βοηθητική θεραπεία, παρά να τα κάνουμε, να τα ξοδέψουμε σε κάποια τεστ. Εκτός αν έχουν, εντάξει, μας περισσεύουν και θέλουν να μάθουμε οπωσδήποτε. Εντάξει, αυτό είναι επιλογή του καθενός. Ναι. Οι συχνές αυτές γαστρεντερίτιδες που παρουσιάζονται το τελευταίο χρονικό διάστημα, ναι, οι συχνές λοιμώξεις του αναπνευστικού, δηλαδή η βροχίτιδα, η γμωρίτιδα κτλ. Αυτά είναι οι οποίοι αντιμετωπίζονται, είναι κάτι το οποίο είναι εύκολο, είναι δύσκολο. Πώς το αντιμετωπίζει όταν έρχεται κάποιος στο ιατρείο σου? Εδώ ερχόμαστε, μάλλον πρώτα να σου πω ότι ερχόμαστε σε μια άλλη κατάταξη. Όλοι αυτοί οι 4-5 ομάδες τις οποίες ανέφερα προηγουμένως, βάσει της εντοπιότητας μπορεί να προκαλέσουν τις λοιμώξεις, οι φλεγμονές του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος, όπως είναι μέχρι το λάριγγα, όπως είναι οτίτητα, ιγμωρίτητα, λαριγγίτητα, αμυγδαλίτητα, φαριγγίτητα, ναι, ή κατώτερο λοιμώξεις κατώτερου αναπνευστικού συστήματος, όπως είναι τραχύτητα, τραχιοβροχίτητα, βροχίτητα και πνευμονία. Επίσης, οι ίδιοι μπορεί να προκαλέσουν και γαστροεντερίτητα, τα συμπτώματα από γαστροεντερικό σύστημα. Είναι αρκετά συχνά, θα έλεγα και πριν ένα μήνα ήταν έτσι μια έξαρση, είχαμε σε ιογενείς γαστροεντερίτητες. Η διαφορά με την απλή δηλητρίαση θα είναι ότι σίγουρα έχει μια τέτοια, πέρα από τις διάρειες, τάσεις για εμετούς ή εμετούς, έχει επίσης και έναν υψηλό ή έναν πυρετό πάντως θα έχουν, έτσι. Σε κάθε περίπτωση πάλι και αυτό αφορά και αντιμετώπιση και προηγούμενες ιώσεις και όλες τις εκδηλώσεις των ιώσεων, είτε είναι βροχίτα, είτε είναι πνευμονία και βακτηριακή πλέον, είτε είναι τραχύτητα ή οτιδήποτε άλλο, ότι πρέπει να γίνει πολύ σωστή και καλή ενυδάτωση για την απομάκρυνση τοξίνας και των ίδιων των ιών. Ιδίως σε γαστροεντερίτητα που ήδη υπάρχει ένα υπόβαθρο της αφυδάτωσης, θα πρέπει να γίνει πολύ πιο ενισχυμένη η ενυδάτωση. Άρα λοιπόν παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το νερό, η πρόσληψη βιταμινών και ουσιαστικά πρέπει εκεί να προσέξουμε την ενυδάτωσή μας. Διότι όλοι αυτοί οδηγούν σε διάρειες, οδηγούν σε έμετους, οδηγούν σε καταρροές, πράγμα που σημαίνει ότι αφυδατωνόμαστε. Σωστά? Ναι. Αυτή η αφυδάτωση γίνεται περισσότερο το χειμώνα ή γίνεται το καλοκαίρι, δηλαδή ή είναι συγκεκριμένη
σε εποχές ή είναι πάντα και παντού σε όλες τις εποχές? Η περισσότερη κατάταξη γίνεται και η εμφάνιση γίνεται περισσότερα χειμερινούς και γι' αυτό και λέμε εποχιακές ιώσεις. Πιο πολύ γίνεται εκείνες σε κρύες μήνες από Οκτώβριο και μέχρι Απρίλιο εκεί. Αναλόγως και με την περιοχή, αναλόγως και με πόσο κρύα περιοχή είναι. Τι συναντάς περισσότερο στο ιατρείο το τελευταίο χρονικό διάστημα? Συναντάς έξαρση της γρίπης, έξαρση γαστρεντερίτιδας, έξαρση μυϊκών πόνων σε συνδυασμό με καταρροή κτλ? Όπως έχω πει ότι πριν ένα μήνα και με έκανε εντύπωση, μου θύμισε και μάλιστα τις εποχές του, όχι του πρώτου κορονοϊού, όταν με την Δέλτα παραλλαγή, αλλά μου θύμισε εκείνες τις εποχές και εκεί άρχισα να ψάχνω. Εκεί χρειάστηκε να κάνουμε τεστ. Είχαμε όντως αρκετή έξαρση σε κοροναϊούς, βέβαια σε πιο ελαφριά μορφή, οπότε είχα πιο πολύ δηλαδή, συμπτώματα όπως κατευθείαν κάνω την πνευμονία, και η πνευμονία από κοροναϊό διαφέρει από την πνευμονία από άλλους ιούς, διότι εδώ είναι ο ίδιος μηχανισμός, ο μηχανισμός των θρομβώσεων παίζει μεγαλύτερο ρόλο. Εάν θέλεις κάποια στιγμή να αναλύσουμε γενικά σχετικά με τους κοροναϊούς. Και οπότε προκαλείται μια διαφορετική κατάσταση από προηγούμενες, όπως λέγεται η διάμεση πνευμονίτιδα. Αφορά μη καλής αιμάτωσης των αγγείων των πνευμόνων και όχι ότι υπάρχει φλεγμονώδες υγρό, ποιώδης υγρό στα πνευμόνια. Είναι άλλου είδους πνευμονία. Οπότε εδώ θέλεις η αντιμετώπιση εστιάζεται περισσότερα στη αντιπικτική αγωγή. Άρα για να μην πίζει το αίμα δηλαδή. Ναι. Άρα για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ο κορονοϊός έτσι όπως τον ξέρουμε, αλλά και όλες οι μορφές κορονοϊών δημιουργούν μια άλλη κατάσταση από ότι οι απλοί ιοί που κυκλοφορούν στον οργανισμό μας. Είναι σημαντικό όμως λίγο να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι ο κορονοϊός, σαν κορονοϊός έτσι όπως τον ξέραμε, έχει μεταλλαχθεί. Έχουν αλλάξει οι ρόλοι στην καθημερινότητα των ιών, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. Εξάλλου, αυτό είναι φυσική εξέλιξη του κάθε ιού, ότι στην αρχή μπορεί να είναι επιθετικός αρκετά, αλλά σιγά σιγά εξαλείφεται και αυτή είναι η δουλειά του. Έτσι. Ο οργανισμός επίσης του κόσμου σιγά σιγά το γνωρίζει, αναγνωρίζει, υπάρχουν και φυσικές άμυνες πλέον, οπότε την επόμενη φορά που ερχόμαστε σε επαφή με ιούς ή να νοσήσουμε, νοσούμε ως συνήθως πολύ πιο ελαφριά. Εδώ θα ήθελα να τονίσουμε ότι παίζει μεγάλο ρόλο πάντα πρόληψη και ενίσχυση του οργανισμού. Για να μην φτάσουμε σε σημείο να τρέχουμε μετά να προσπαθούμε να θεραπεύσουμε κάτι, θα πρέπει να θωρακίσουμε πάντα το οργανισμό μας με καλή διατροφή, με σωστή διατροφή, με βιταμινοθεραπείες, με διάφορες άλλες εναλλακτικές ιατρικές, ό,τι αφορά το θέμα της πρόληψης. Τα τελευταία χρόνια, ό,τι αφορά την πρόληψη, έτσι, τα τρόφιμα και βιταμίνες, και τα τελευταία χρόνια όταν ακόμα ο κόσμος δεν είχε και τόσο εμπιστοσύνη σε όλα αυτά, και εδώ είναι ο ρόλος του Χρήστο. Πολύ σημαντικός τελευταία, γιατί εμείς μιλούσαμε και όπως έλεγε και νομίζω το αποδώσανε την έκφραση στον Ινδίρα Γάντι, μπορεί να είναι η δική του έκφραση, αλλά έλεγε η έκφραση αυτή ότι στην αρχή γελάνε από σένα, αλλά μετά σε κυνηγάνε. Και στο τέλος δικαιώνεσαι. Δικαιώνεσαι και νικάς. Λοιπόν, εκεί που λέγαμε για τη βιταμίνη D, όλοι γελούσαν, θυμάμαι ότι ούτε καν. Τώρα δεν υπάρχει σχεδόν πουθενά συνέδριο το οποίο δεν αναφέρει για τη δράση της βιταμίνης D. Είναι σημαντική η πρόληψη της βιταμίνης D, και όχι μόνο σε μορφή των τροφών, αλλά και σε μορφή των σκευασμάτων. Δυστυχώς η Ελλάδα, και όπως αποδείχτηκε, έχει αρκετά μειωμένο απόθεμα της βιταμίνης D στον πληθυσμό. Ένας ρόλος επίσης παίζει ότι δεν έχουμε την ίδια, πώς να το πούμε, δηλαδή την ίδια συνήθεια όπως σε βόρειες χώρες που το έχουν οπωσδήποτε από χειμώνα, παίρνουν όλη βιταμίνη D λόγω μη έλλειψης λόγω έλλειψης του ηλίου. Ενώ στην Ελλάδα, παρόλο που έχουμε τον ήλιο, αποδείχθηκε ότι έχουμε χαμηλά επίπεδα της βιταμίνης D. Τελικά παίζει σαφώς μεγάλο ρόλο ότι πολύ λιγότερα βγαίνουμε έξω στον ήλιο,
είναι όλη μέρα ή είτε με την εργασία και ακόμα και τα παιδιά έχουν αρκετά μειωμένα επίπεδα της βιταμίνης D. Θα πάμε στα παιδιά λίγο πριν κλείσουμε την εκπομπή, αλλά θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Βλέπεις αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι είναι αφυδατωμένοι στο ιατρείο όταν έρχονται? Υπάρχει έλλειψη δηλαδή του κόσμου, δεν καταναλώνει ο κόσμος νερό, δεν καταναλώνει ο κόσμος ή δεν παίρνει ο κόσμος τη βιταμίνη D, 3K2, το μαγνήσιο κτλ. Το οποίο χρειάζεται, γιατί φοβάται ή γιατί απλά δεν έχει ενημερωθεί πόσο σημαντική αξία είναι οι βιταμίνες και πόσο σημαντική αξία είναι και το νερό? Είναι πολύ μεγάλη σημασία η λήψη και του νερού και της βιταμίνης D. Εδώ θα έλεγα ως απάντηση ότι είναι 3 αιτίες οι οποίες μειώνουν την κατανάλωση και της βιταμίνης D και του νερού. Ό,τι αφορά το νερό, είναι γνωστό ότι μεγαλώνοντας οι άνθρωποι δεν έχουν την ευαισθησία σε υποδοχή της δίψας την ίδια όπως ήταν σε μικρότερη ηλικία, οπότε δεν έχουν το αίσθημα της δίψας και δεν το έχουν ως ανάγκη ότι πρέπει να πιω. Άρα τους βάζεις κανόνα ότι πρέπει να πίνεις νερό είναι πηγή της ζωής. Σε ό,τι αφορά τις βιταμίνες και ιδίως τη βιταμίνη D, εγώ θεωρώ ότι έχει να κάνει και με τον γιατρό ο οποίος είναι στην περιοχή αυτή. Είναι ο θεράποντος γιατρός, ο προσωπικός του γιατρός, αν έχει την ευχέρεια και τον την κατάλληλη γνώση, ναι. Εννοείς, ή την κατάλληλη γνώση. Την κατάλληλη γνώση. Μα νομίζω ότι ο κάθε γιατρός στην ιατρική καταλαβαίνει ότι η βιταμίνη D3, ο συνδυασμός με την K2, το μαγνήσιο, το σελήνιο, το ασβέστιο, ο φόσφορος, ο ψευδάλιος, είναι απαραίτητα. Ναι, γνωρίζει, αλλά το θέμα είναι αν ενημερώνει. Διότι, ναι. εντάξει, κακά τα ψέματα, ο ρόλος μας έχει καταλήξει να είσαι σε 8 λεπτά, πρέπει να βλέπεις κάθε ασθενή, οπότε κατά πόσο μπορεί να το ενημερώσει. Σωστά. Και η τρίτη αιτία, δυστυχώς και ιδίως τα τελευταία χρόνια, και εδώ σου είπα γιατί προτιμάω από το να κάνουν τεστ να πάρουν τις βιταμίνες περισσότερα, ότι πολύ απλά ο κόσμος δέχοντας τις δυσκολίες και λόγω της οικονομικής κατάστασης και η οποία κάθε μέρα και επιδεινώνεται και χειρότερα. Πούμε τώρα με το πόλεμο, δεν ξέρεις και το πώς θα εξελιχθεί. Καλά, θα περιμένουμε πράγματα να δούμε από εδώ και στο εξής. Ούτως ή άλλως θα ξαναβρεθούμε εδώ στον αέρα του 2TV, οπότε θα τα ξαναπούμε αυτά. Αλλά το ζητούμενο είναι και οικονομικό, θέλω να πω. Είναι και οικονομικό. Πάμε λίγο να δούμε όμως κάτι. Πολλά παιδιά έχουν θέματα με λοιμώξεις. Εποχιακές. Πάντα υπήρχαν. Πάντα στα παιδιά υπήρχαν οι εποχιακές λοιμώξεις που μας χτυπούσαν την πόρτα πιο τακτικά. Τώρα τα πράγματα γιατί έχουν γίνει ακόμα πιο έντονα? Πιο πολλά παιδιά σε όλες τις ηλικίες, από βρέφη μέχρι και 17-18 ετών, μέχρι και τα 20, νοσούν περισσότερο ή έχουν τσιμπήσει περισσότερες λοιμώξεις. Θέλεις να μου πεις για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Εγώ δεν θα έλεγα ότι παρατηρώ μεγαλύτερη έξαρση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια σε ιώσεις και λοιμώξεις στα παιδάκια και στα παιδιά πιο μεγάλης ηλικίας. Θεωρώ ότι ίσως επειδή υπήρχε μια ενημέρωση, τρέχουμε με κάθε σύμπτωμα και εξεταζόμαστε, αυτό ίσως θα παίζει ρόλο, αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι βλέπω πολύ μεγαλύτερο επιπολασμό των ιώσεων στα παιδιά, όπως ήταν ανέκαθεν. Τις εποχές αυτές είχαμε περισσότερα τέτοιου είδους ιώσεις. Άρα λοιπόν να μην ανησυχούν και οι γονείς και οι παππούδες και γενικότερα να μην ανησυχούμε για την έξαρση στις εποχιακές λοιμώξεις στα παιδιά, γιατί πάντα τέτοιες εποχές είχαμε θέματα. Πάμε να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Αλλεργίες. Κάτι το οποίο είναι καθημερινό και ειδικά τώρα που μπαίνει η Άνοιξη, είναι κάτι το οποίο θα το συναντάμε καθημερινά. Φέρνει η αλλεργία κάποιον ιό παραπάνω στον οργανισμό? Σίγουρα όταν ένα άτομο ή ένα παιδάκι έχει είτε αλλεργική ρινίτιδα είτε βροχικό άσθμα ή ακόμα και αν δεν έχει την αλλεργία και έχει χρόνια αποφερτική πνευμονοπάθεια λόγω του χρόνιου καπνίσματος φερρυπίν, εδώ μιλάμε για τις ευπαθείς ομάδες πλέον, έτσι. Ναι. Σίγουρα αυτή η κατάσταση φέρνει, όταν έχεις και έναν ιό επιπλέον, μεγαλύτερη έξαρση και πιο γρήγορα πέφτει και η άμυνα του οργανισμού, δηλαδή έχει ευαισθησία και είναι πιο επιρρεπής σε αυτές τις ιώσεις. Οπότε εκεί προσέχεις λίγο παραπάνω. Ο ρινοσυγκυτιακός ιός στα παιδάκια προκαλεί πιο πολύ γρήγορα, ιδίως με βροχικό άσθμα, με το ένα υπόστρωμα ή αλλεργικές ρινίτιδες, μπορεί πολύ εύκολα να προκαλέσει συρριγμό, ακροαστικά, οπότε και μέχρι και πνευμονία, βροχίτα, βροχιολίτιδα. Σε αυτές τις περιπτώσεις πιο γρήγορα, επειδή γνωρίζεις και το παιδάκι σου, απευθύνεσαι σε
ως επαθή ομάδα, απευθύνεσαι σε έναν γιατρό για να πάρεις τη σωστή θεραπεία και κατάλληλη αποκατάσταση. Λοιπόν, το ίδιο αφορά και μεγάλες ηλικίες και ιδίως οι κατάκητοι άνθρωποι. Θα πρέπει το περιβάλλον τους να απευθυνθεί πολύ πιο γρήγορα σε ιατρική περίθαλψη. Εδώ βέβαια πάλι μιλάμε για το δυστυχώς, διότι δεν υπάρχει κάλυψη του ΕΣΥ, να έχει δυνατότητα να έρχεται γιατρός στο σπίτι. Είναι πολύ δυσκολότερη η κατάσταση, αλλά δυστυχώς πρέπει όμως και οι συγγενείς να απευθυνθούν πιο άμεσα και πιο γρήγορα με έναν κατάκητο άτομο στην περίθαλψη τη ιατρική, νοσηλευτική περίθαλψη και έγκαιρη ιατρική εξέταση. Άρα ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δίπλα του ανθρώπους που νοσούν, πρέπει να κοιτάξει πρώτα την πρόληψη, μάλλον πρέπει πρώτα να κοιτάξει την πρόληψη στη δικιά του και ταυτόχρονα να κοιτάζει και του πόσο καλά είναι ο άνθρωπος δίπλα του και να απευθύνεται κατευθείαν στους γιατρούς, ειδικά αυτές τις εποχές. Ναι, σίγουρα, και επίσης σε ευπαθείς ομάδες ιδίως. Οπωσδήποτε η λήψη των βιταμινών από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο εκεί. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πολύ και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας ξανά εδώ στο Διον TV μετά από κάποιες ημέρες, να μιλήσουμε και για άλλα θέματα. Πάντως, κλείνοντας, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι που με μία λέξη θα ήταν ενδιαφέρον να μου απαντήσεις. Τι βλέπεις στο μέλλον, λιγότερες ασθένειες ή περισσότερες ασθένειες? Εξαρτάται τι είδους ασθένειες. Σίγουρα ήδη βλέπουμε για κατανοητούς, ευνόητους λόγους, τις οποίες δεν θέλω εδώ τώρα να το πούμε, αλλά σίγουρα βλέπουμε πολύ μεγαλύτερη εμφάνιση των καρκίνων, των νακοπών, θρομβώσεων, εγκεφαλικών. Οπότε, αν μιλάμε για αυτές τις ασθένειες, σαφώς και θα έχουμε και άλλα και τόσο πολλά. Σχετικά, αν υπόσχεται, και σίγουρα παίζει και το οικονομικό πολύ σημαντικό στην πρόληψη. Έτσι. Το ότι ο κόσμος άρχισε επιτέλους λόγω μη εμπιστοσύνης πλέον σε επίσημη φαρμακευτική ιατρική, όχι κλασική, ότι τουλάχιστον άρχισε να στρέφεται σε εναλλακτικές ιατρικές, ψάχνοντας και αναζητώντας. Αυτό επίσης επιτέλους κίνησε και τις ίδιες φαρμακευτικές εταιρείες, αλλά και τους συναδέλφους στο να κινηθούν προς τις εναλλακτικές ιατρικές. Αυτό σηκώνει μεγάλη συζήτηση και είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά ευχάριστο, γιατί πλέον βλέπουμε ότι δεν είναι η πανάκια οπωσδήποτε το φάρμακο ή η αντιβίωση ή τα εμβόλια τα οποία θα πάρουμε ή από φαρμακείο, από οτιδήποτε. Ότι ακόμα και στα ίδια φαρμακεία πλέον υπάρχουν αρκετά καλής ποιότητας συμπληρώματα, βιταμίνες, βοτανοθεραπείες. Οπότε και ο κόσμος γίνεται γνώστης. Επιστρέφουν και οι παλιές γνωστές συνταγές της γιαγιάς του παππού. Της γιαγιάς και του παππού. Και δηλαδή εκεί θεωρώ ότι θα έχουμε λιγότερη ανησυχία στην αντιμετώπιση τέτοιου είδους ασθενειών. Να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν στην εκπομπή και φυσικά έχουμε να πούμε και άλλα πράγματα. Εύχομαι να έχετε ένα καλό βράδυ και φυσικά να έχουμε και υγεία το επόμενο χρονικό διάστημα. Εύχομαι σε όλους. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ σε όλους, καλό βράδυ σε όλες. Εμείς αύριο εδώ θα μιλήσουμε για ψυχολογία και ίσως και για κάτι ακόμα. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στο Διον TV. Κάθε βράδυ 8.30 με 9.30 όλα για την υγεία.